Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας και καλώς ορίσατε στο τέταρτο επεισόδιο της εκπομπής Total Green. Η Ομόνοια θα μπορούσε να έφευγε με το τρίποντο από τη Λεμεσό, από το ΑΜΕΓΑ. Έδειχνε με την εικόνα της ότι ήταν σε θέση να πετύχει το στόχο της, όμως στο ποδόσφαιρο πολλές φορές τα δεδομένα διαμορφώνονται όπως δεν τα περιμένεις, υπάρχουν οι αστάθμητοι παράγοντες, αυτό μας τύχησε και στο τέλος της ημέρας κρατάμε τον ένα βαθμό ύστερα από ένα παιχνίδι στο οποίο για ακόμα μια φορά παίξαμε ποδοσφαιριστή λιγότερο. Να καλωσορίσω τον Ρόι αρχικά. Καλησπέρα, Χρήστο. Και θα καλωσορίσω και τον Διευθυντή Επικοινωνίας της ομάδας, τον Ανδρέα τον Δημητρίου, ο οποίος θα είναι μαζί μας στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Και πριν μπούμε στη συνέντευξη του Γέσπερ Γιάνσον, θα σε αποχαιρετήσουμε. Καλησπέρα, παιδιά, καλησπέρα στους τηλεθεατές. Νομίζω θα είναι μια ενδιαφέρουσα εκπομπή. Το πρώτο μέρος θα αναλύσετε, θα δούμε τι έγινε στο παιχνίδι και μετά μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη με τον κύριο Γιάνσον. Λοιπόν, να δώσουμε τις χορηγούς μας, να τους ευχαριστήσουμε κιόλας, τον Όμιλο Λαϊκού, τα συμπληρώματα διατροφής Joint Days από την Vitam Biotics, τον Django Fashions και το Pasta Strata, η εκπομπή η οποία περιλαμβάνει ασφαλώς την ανάλυση του αγώνα με την ΑΕΛ και βεβαίως το κυρίως πιάτο για απόψε, το οποίο θα είναι η συνέντευξη με τον Αθλητικό Διευθυντή Γέσπερ Γιάνσον. Ο λόγος επίσης που βρίσκεται μαζί μας στο στούντιο ο Ανδρέας Δημητρίου είναι για να ενημερώσει για κάποιες αποφάσεις που πάρθηκαν σε ό,τι αφορά στον τρόπο με τον οποίο θα επικοινωνεί η ομάδα με τον κόσμο της για τα θέματα τα οποία θα είναι στην επικαιρότητα ανά πάσα στιγμή. Ναι, επί της ουσίας θέλαμε να τυποποιήσουμε τον τρόπο με τον οποίο θα επικοινωνούμε με τον κόσμο, ώστε να ξέρει και ο κόσμος τι να περιμένει από εμάς και να υπάρχει μια πιο οργανωμένη διαδικασία επικοινωνίας της ομάδας με τον κόσμο της. Επί της ουσίας χωρίσαμε σε 4 κατηγορίες τις δημόσιες τοποθετήσεις μας. Η πρώτη κατηγορία έχει να κάνει με τα καθημερινά νέα της ομάδας, ενημέρωση σχετικά με ποδοσφαιριστές, τραυματίες, με θέματα της Ομοσπονδίας, με θέματα εισιτηρίων κτλ. Αυτή η ενημέρωση θα επιδιώξουμε να γίνεται περίπου μία φορά την εβδομάδα. Το δεύτερο τομέας αφορά το πώς προχωρά ο βραχυπρόθεσμος και μακροπρόθεσμος αθλητικός στρατηγικός σχεδιασμός της ομάδας. Τοποθετήσεις για αυτό το ζήτημα εκτιμούμε ότι θα γίνονται περίπου μία φορά τον μήνα. Και από εκεί και πέρα θα έχουμε τις ευρύτερες τοποθετήσεις σχετικά με το πώς προχωρά ο οργανισμός, ο ολόκληρος οργανισμός της ομάδας, από τον πρόεδρο ή και τον αναπληρωτή πρόεδρο. Αυτές οι τοποθετήσεις εκτιμούμε ότι θα γίνονται περίπου κάθε εξάμηνο. Και βέβαια θα υπάρχουν και οι έκτακτες τοποθετήσεις. Θα είναι περιπτώσεις που εμείς θα κρίνουμε ότι χρειάζεται μια δημόσια παρέμβαση από την ομάδα και θα προχωρούμε αναλόγως με το ποιος θα είναι αυτός που θα αναλάβει να κάνει αυτές τις τοποθετήσεις. Και επί της ουσίας θέλαμε να κάνουμε τον κόσμο να γνωρίζει ότι θα προσπαθήσουμε, εφαρμόζοντας αυτή τη διαδικασία, να παρέχουμε όσο δυνατόν πιο καλή επικοινωνία της ομάδας με τον κόσμο της. Είναι γεγονός ότι ο κόσμος διψά για ενημέρωση. Έτσι, θέλει καθημερινά να γνωρίζει τι συμβαίνει στην ομάδα του. Και θα έλεγα ότι ακόμα και αυτή σε σύντομο χρονικό διάστημα δεύτερη παρέμβαση του Γέσπερ Γιάνσον δεν ξέρω αν εντάσσεται μέσα σε αυτό το μέσα σε αυτή την αλλαγή, ας το πούμε, του σχεδιασμού του επικοινωνιακού. Ναι, σίγουρα. Θα προσπαθήσουμε θέματα τα οποία αφορούν καθαρά αγωνιστικά ζητήματα, καθαρά ζητήματα που αφορούν τον αθλητικό στρατηγικό σχεδιασμό της ομάδας, να μιλούν τα αρμόδια και τα πιο κατάλληλα άτομα. Οπότε σε αυτό το πλαίσιο ο κύριος Γιάνσον θα έχουμε σε λίγο τη συνέντευξη του και θα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για τον κόσμο μας να ακούσει από τον καθήλυνα αρμόδιο για αγωνιστικά ζητήματα πώς προχωρά το βραχυπρόθεσμο και μακροπρόθεσμο πλάνο. Μάλιστα. Εντάξει, θα είναι πολύ καλό το τι θα. Πώς σας φαίνεται η διαδικασία? Βεβαίως. Αν με ρωτάς, εγώ συμφωνώ 100% και μάλιστα εξέλαβε πολύ θετικά ο κόσμος το γεγονός ότι πλέον είναι ένα μικρό παράδειγμα το οποίο δείχνει έτσι μια αλλαγή πλεύσης, αν θέλεις, ακόμα και το ότι βγαίνει ονομαστικά η αποστολή πριν τα παιχνίδια. Είναι κάτι που δεν ίσχυε προηγουμένως.
Ναι, αυτό. Ο κόσμος θέλει να έχει μια ειλικρινή ενημέρωση και η επικοινωνία πάντοτε, ειδικά σε στιγμές στις οποίες ο κόσμος έχει αρκετές είτε απορίες, είτε νιώθει έτσι κάπως έντονα ότι θέλει να ενημερώνεται για την ομάδα του. Είναι σημαντικό να μπορεί να επικοινωνάς και ταυτόχρονα να κατευνάζεις και τις ανησυχίες του κόσμου, επειδή πολλές φορές όταν δεν υπάρχουν οι απαντήσεις αυτές που θέλει να, όχι που θέλει να ακούσει ο κόσμος, αλλά θέλει κάποιος να επικοινωνά σε έναν πλαίσιο όπως το περίγραψες εσύ, λίγο πιο συγκεκριμένο από τους καθήλυν αρμόδιους, να μπορούν να ρωτούνται και να παίρνουν τις απαντήσεις για θέματα που άπτονται του ποδοσφαιρικού τμήματος και όχι μόνο. Όταν είναι μια καλή κίνηση. Εσείς που αναλαμβάνετε το ρόλο στο να συζητήσετε, για παράδειγμα σήμερα με τον κύριο Γιάνσον, δεν το προτιμάτε κι εσείς να μιλάτε για τέτοια ζητήματα με ανθρώπους που είναι το αντικείμενο τους άμεσα και όχι με τον εκπρόσωπο τύπου, ο οποίος όση καλή διάθεση και να έχει, δεν είναι το αντικείμενο του το ποδόσφαιρο, εκτός κι αν το έχει εφαπρό ή οτιδήποτε. Ουσιαστικά εμείς εδώ έχω την εντύπωση ότι λίγο πολύ εκπροσωπούμε τον κόσμο και θέτουμε τις ερωτήσεις που ο ίδιος ο οπαδός της Ομόνοιας θα ήθελε να θέσει στον αθλητικό διευθυντή. Και στον εκάστοτε καλεσμένο. Και στον εκάστοτε καλεσμένο, σωστά. Απλά πρέπει είναι μια γραμμή η οποία πρέπει να υπάρχει μια ειλικρίνεια και μια διάθεση να δίνονται απαντήσεις στα ερωτήματα, επειδή πολλές φορές μπορεί να μιλάμε και να μην δίνονται απαντήσεις, είτε και να αποτρέπει και την οικοτολογία, νομίζω εγώ, διότι είναι αυτό που μπορεί να γιγαντώσει, ένα θέμα το οποίο να μην υφίσταται καν. Σωστά. Εντάξει, κοιτάξτε, το θέμα των ψιθύρων ή των φημών είναι πάρα πολύ δύσκολο να το ελέγξεις στον απόλυτο βαθμό. Σε κάποιο σημείο μπορείς να το ελέγξεις με το να κάνεις τις δημόσιες τοποθετήσεις σου όσο πιο συχνά γίνεται, να παραθέτεις τα επιχειρήματα τους, όμως να το εξαλείψεις απόλυτα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εντάξει, εμείς έχουμε προτρέψει πολλές φορές τον κόσμο να μην εκλαμβάνει ως δεδομένο κάτι που μπορεί να ακούσει ως φήμη. Καλό είναι να αναμένει και τις επίσημες τοποθετήσεις της ομάδας. Λοιπόν, να πάμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε με ποδόσφαιρο. Στηρίζεσαι πάνω μου. Θέλω να με προσέχεις. Εμείς ακούμε το σώμα σου. Άκου το κι εσύ. Συμπλήρωμα διατροφής Joint Days Max με τριπλή δράση για ευλίγιστες αρθρώσεις χωρίς πόνο. Από τη Biotics. Άκου το σώμα σου.
Έχουμε επιστρέψει στην εκπομπή μας να ευχαριστήσουμε ξανά τους χορηγούς μας, τον Όμιλο Λαϊκού, το συμπλήρωμα διατροφής Joint Days από την Vitam Biotics, τα Django Fashions και το εστιατόριο Πάστα Strata. Ένα παιχνίδι το οποίο θα μπορούσαμε να το κερδίσουμε. Ένα παιχνίδι στο οποίο και πάλι άλλαξαν αρνητικά τα δεδομένα για την ομάδα μας και στο τέλος της ημέρας, εφόσον δεν σκοράραμε, και παίζοντας για ένα 45 λεπτό με 10 ποδοσφαιριστές, νομίζω ότι ο βαθμός σε ένα παιχνίδι κόντρα στην ΑΕΛ, έναν τέρπι ουσιαστικά, δεν θα πρέπει τουλάχιστον να απογοητεύει. Θα διαφωνήσω λίγο μαζί σου. Εγώ η αλήθεια είναι το αίσθημα που είχα μετά που τέλειωσε το παιχνίδι, παρά την ισοπαλία, το ένιωσα σαν ήττα. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο είχε ένα αλλαγή συναισθημάτων. Αρχικά μια πολύ καλή εμφάνιση από την ομάδα μας που γεμώνε με αισιοδοξία. Έναν καλό τέλειωμα στο πρώτο ημίχρονο και έναν εντελώς διαφορετικό δεύτερο, στο οποίο κρατούμε με το χαρακτήρα που δείξαμε αμυντικά σε ένα 45 λεπτό, όμως στο τέλος της ημέρας εμένα προσωπικά κρατώ την απογοήτευση για τους χαμένους 2 βαθμούς. Όχι, δεν ήμουν ικανοποιημένος από την απόδοση της ομάδας, απλά για τους χαμένους τους βαθμούς μου έμεινε αυτή η γεύση και η πικρία θέση στο τέλος. Εγώ θα έλεγα δεν υπάρχει λόγος για απογοήτευση και για την εικόνα που είδαμε της ομάδας στο πρώτο ημίχρονο, αλλά και για τη χρονική στιγμή στην οποία βρισκόμαστε. Είμαστε στην 4η αγωνιστική και όταν βλέπεις μια ομάδα η οποία σταδιακά δείχνει να ανεβάζει το ρυθμό της, να αποκτά μια σχετική διάρκεια, διότι η διάρκεια, δεν ξέρω αν μπορείς να μιλήσεις για διάρκεια σε 2 παιχνίδια, διότι είχαμε και την παρένθεση του παιχνιδιού με την Καρμιώτισσα. Όμως στην παρούσα χρονική στιγμή, ο ένας βαθμός μέσα στη Λεμεσό και με μια απόδοση όπως αυτήν του πρώτου ημιχρόνου, αν θέλει κάποιος μπορεί να πει του πρώτου 20 λεπτού ή μισάωρου, εμένα μου άφησε, θέλω να κρατήσω μάλλον εκείνο το ενθαρρυντικό μήνυμα. Δεν ξέρω, Ανδρέα, θέλεις και εσύ να πεις? Εντάξει, νομίζω ότι καταλαβαίνω τις τοποθετήσεις και των δύο σας και έχω την εντύπωση ότι η μία δεν σύγκρουται με την άλλη. Διότι ο Μεν Χρήστος επεσήμανε την πολύ καλή παρουσία του πρώτου ημιχρόνου που τον γεμίζει η αισιοδοξία της συνέχεια. Εσύ έστρεψες περισσότερη προσοχή σου στο γεγονός ότι δεν ήρθε η νίκη, κάτι που σίγουρα όλους μας στεναχώρησε. Οπότε θεωρώ οι τοποθετήσεις σας, εάν τις πιάσουμε και τις βάλουμε μαζί, έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα για το πώς ένιωθε ο Ομονιάτης με το τέλος του αγώνα. Όλοι σκεφτόμασταν πώς θα ήταν το δεύτερο ημίχρονο να συνεχίζαμε 11-11. Και εντάξει, δεν μπορεί να ξέρεις ποτέ στο ποδόσφαιρο, αλλά πιστεύουμε ότι θα κερδίζαμε τον αγώνα. Είναι ιδιαίτερα, εμένα προσωπικά, σαν Ανδρέα, το πρώτο ημίχρονο μου άρεσε ο τρόπος με τον οποίο μπήκε η ομάδα στο γήπεδο, δηλαδή ο χαρακτήρας που είχε στο γήπεδο. Ένιωθες ότι η ομάδα έβγαζε ότι σήμερα ήρθα να κερδίσω. Επιτεθήκαμε με διάφορους τρόπους. Πρεσάρισμα συνεχώς, ειδικά το πρώτο μισάωρο, ανακτούσαμε την μπάλα σχετικά εύκολα και ανανώναμε τις επιθέσεις μας. Αμυντικά σχεδόν δεν κινδυνεύσαμε καθόλου. Και εντάξει, ήρθε η κόκκινη, άλλαξε όλο το παιχνίδι, αναγκαστήκαμε να προσαρμοστούμε ανάλογα στο γήπεδο. Πλέον το μυαλό ίσως πήγε περισσότερο στο πώς θα μπορέσουμε να φυλάξουμε τα νότα μας και να περιμένουμε την ευκαιρία μας να χτυπήσουμε. Βρήκαμε τις 2 φάσεις που μπορούσαμε στο τέλος. Βάλε μια ανωτελεία, να ξεκινήσουμε να τα λέμε σε λίγο με εικόνα. Πρώτα να πάμε όμως να δούμε την κάρτα με τα αποτελέσματα, τη βαθμολογία και το πρόγραμμα της επόμενης αγωνιστικής. ΑΕΚ Οθέλος 3-2, Δόξα ΕΣ 1-3, ΑΕΛ Ομόνια 0-0, Καρμιώτης Ανόρθωση 1-3, Άρης Πάφος 1-1, ΑΠΟΕΛ Απόλλων 1-1, το παιχνίδι το οποίο ήταν προγραμματισμένο να διεξαχθεί απόψε στο αμόχωστος μεταξύ της Νέας Σαλαμίνας και του Εθνικού. Αναβλήθηκε λόγω της αποχής που ανακοίνωσαν γύρω στο μεσημέρι οι διαιτητές μετά την εμπριστική επίθεση που δέχθηκε συγγενικό πρόσωπο διαιτητή. Έβγαλε ανακοίνωση η ΚΟΠ. Ουσιαστικά οι διαιτητές τις ζητούν να εξιχνιαστούν και οι προηγούμενες υποθέσεις ή να ξεκινήσουν να εξιχνιάζονται, αν θέλετε, οι υποθέσεις με τις επιθέσεις, τέτοιας φύσης επιθέσεις προς τους διαιτητές. Βγάλαμε και εμείς ανακοίνωση. Ναι. Βγάλει και η ομάδα. Μισό δευτερόλεπτο να δώσουμε την βαθμολογία, την κάρτα και να μας τα πεις, Ανδρέα. Πάμε να δούμε την βαθμολογία έτσι όπως διαμορφώνεται. Είναι στην πρώτη θέση
μαζί ο Άρης και η Ανόρθωση με 10 βαθμούς. Είναι στην τρίτη θέση η Ομόνοια με 8 βαθμούς. Τέταρτη η Πάφος με 7 έχοντας αγώνα λιγότερο, όσους έχει και η ΑΕΚ αλλά και η ΑΕΛ. Στους 6 βαθμούς και στην 7η θέση ο Απόλλων, 8ο το ΑΠΟΕΛ με 4 και αγώνα λιγότερο. Στους 3 βαθμούς η ΑΕΣ, στους 2 ο Θέλος, Εθνικός και Νέα Σαλαμίνα επίσης με 2, με το μεταξύ τους παιχνίδι να έχει αναβληθεί. Καρμιώτης με 1 βαθμό και χωρίς βαθμό η Δόξα. Πάμε να δούμε και την κάρτα με την επόμενη αγωνιστική. ΑΕΣ, ΑΕΚ, Πάφος, Δόξα, Εθνικός Καρμιώτης, Ανόρθωση, ΑΠΟΕΛ, Απόλλων, ΑΕΛ, ο Θέλος, Νέα Σαλαμίνα και το δικό μας το παιχνίδι θα διεξαχθεί την ερχόμενη Δευτέρα. Ναι, Ανδρέα. Εντάξει, ουσιαστικά στην ανακοίνωση μας αναφέρουμε πως πάρα πολλές φορές τα τελευταία χρόνια έχουμε σημειώσει το γεγονός πως η πολιτεία και η αστυνομία θα πρέπει επιτέλους να αρχίσουν να εξιχνιάζουν αυτές τις υποθέσεις και οι δράστες να τεθούν ενώπιον της δικαιοσύνης. Διότι όπως πάμε δυστυχώς, πάμε ολοταχώς για να θρηνήσουμε θύματα. Η βομβιστική επίθεση τελευταία, η εμπριστική επίθεση τελευταία έγινε ενάντια σε συγγενικό πρόσωπο διαιτητή. Δηλαδή το πράγμα αρχίζει να ξεφεύγει, χοντρένει. Και πρέπει να νιώθουμε ντροπή ως πολιτεία που δεν μπορούμε να προστατεύσουμε τους πολίτες της κυπριακής δημοκρατίας. Και αυτό είναι που επισημάνομαι, πως τα τελευταία χρόνια ακούσαμε πολλά ευχόλογα, ακούσαμε υποσχέσεις, ακούσαμε πως θα ληφθούν μέτρα, όμως επί της ουσίας είναι το ίδιο σκηνικό και παραλαμβάνεται. Πρέπει αυτή τη φορά να είναι διαφορετικά. Δηλαδή δεν μας τιμά σαν κράτος, σαν πολιτεία, αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Και προκαλεί αίσθηση στην Ευρώπη όταν ακούνε τι συμβαίνει στην Κύπρο. Εντάξει. Ελπίζουμε να παίξουμε ποδόσφαιρο την επόμενη αγωνιστική. Ναι, θα κάτσουν σε συζητήσεις οι ΚΟΠ μαζί με τους διαιτητές. Μακάρι να μην μείνει στον αέρα η όλη υπόθεση και να δούμε το πρωτάθλημα μας να πηγαίνει από αναβολή σε αναβολή. Ναι. Λοιπόν, πάμε να κουβεντιάσουμε για Ομόνοια, βλέποντας πρώτα τα στιγμιότυπα του παιχνιδιού που διεξήχθη το Σάββατο στη Λεμεσό. Ρωμάν παίζουν στην περιοχή. Ελευθερώθηκε για να δώσει στον Σίμιτς. Η παλιά απέναντι ευκαιρία. 1-0, όχι. Ο Κακουλής έκανε την κεφαλιά από κοντά. Ο Μπέκερ έκανε μια πάρα πολύ δύσκολη απόκρουση. Έχει επιστρέψει στο μεταξύ ο Χεντή. Πέρασε ο Σεμέδο στην πλάτη του Τσούκα. Έκανε το σουτ. Απέκρουσε και πάλι ο Μπέκερ. Λέει όχι στην Ομόνοια. Τζάλμα της ΑΕΛ. Έστειλε την παλιά απέναντι ο Μίλετης, απομάκρυνε Σερνίτς. Σουτ στην πλάτη του Σίμιτς για να καταλήξει η μπάλα στον Τζάλμα. Νέα παλιά ο Χέντι την κεφαλιά. Αυτή είναι η πρώτη τελική προσπάθεια και καλή ευκαιρία για την ΑΕΛ. Μπέζους το σκέφτηκε, έκανε το σουτ στο δοκάρι. Φοβερό σουτ από τον Μπέζους. Και δίδαγμα για όλους μας να μην βιαζόμαστε να κρίνουμε τους παίκτες. Τέλεσε ο Μπέζους, ανεβαίνει ο Μίλετιτς. Κατάφερε να βρει το Κακουλί το ανάποδο άστοχο. Ανεβαίνει ο Τσούκα, προτιμά να παίξει απέναντι. Ο Χέντι θα γίνει κάτοχος της μπάλας. Εφορμά στην αντίπαλη περιοχή και κάνει και το σούτ. Ο Φαμπιάνο δεν ευνηδιάζεται. Αυτή είναι η πρώτη τελική στον στόχο για την ΑΕΛ. Δίνουν ατομικές μάχες σε αυτή την εκτέλεση. Ο Μπέκερ δυσκολεύτηκε πάρα πολύ, δεν μπόρεσε ο Σεμέδο. Μακριά ο Χέντι. Κερδίζει την μπάλα και θέλει να παίξει και αυτός γρήγορα. Βλέποντας τον Ανδρέου να κινείται μαζί με τον Σιπριάνο στο κέντρο της άμυνας της Ομόνοιας. Ο Ανδρέου πήρε την μπάλα, ντρίμπλαρε. Θα δούμε το χρώμα της κάρτας. Κόκκινη κάρτα. Για στέρηση προφανούς ευκαιρίας επίτευξης τέρματος. Και εκεί που πάει να τελειώσει την προσπάθεια τον ανατρέπει, στερώντας του τη δυνατότητα να σκοράρει και βλέποντας την κόκκινη κάρτα. Πήγε λίγο πλάγια, δόθηκε δυνατότητα για άμυνα από τους παίκτες της Ομόνοιας. Ξανακερδίζει ο Χριστόφορος Φραντζής και στέλνει την σέντρα. Ο Σέρνιτς θα κάνει το σούτ, ο Φαμπιάνο λέει όχι. Ο Μεντόσα όντως εκτελεί, ο Φαμπιάνο βλέπει την μπάλα να φεύγει λίγο δεξιότερα από το αριστερό, κάθε το δοκάρι του. Εδώ ξανά. Λοΐζου στάθηκε στα πόδια του και πέρασε την πάσα στον Αλιούμ και ο Ομόνοια έχει μεγάλη ευκαιρία, το πλασέ αποκρούει ο Μπέκερ. Η φάση δεν θα μετρήσει γιατί σηκώθηκε το σημαίακι. Όχι λέει ο διαιτητής, δεν υποδειχθήκε offside.
Χαραλάμπους. Ευκαιρία για την Ομόνια, θα δώσει στον Αλιούμ απέναντι ο Λοΐζου. Το γύρισμα για τον Χαραλάμπους, αποκρούει ο Μπέκερ, ο Λοΐζου έχει ευκαιρία. Ο Ανσαριφάρ δεν μπορεί. Η Ομόνια, η οποία παρατάχθηκε λίγο πολύ με την φιλοσοφία του προηγούμενου παιχνιδιού της και με σχεδόν ίδια εντεκάδα, με την αναγκαστική αλλαγή του Μπασιρού, τοποθετώντας τον Κασάμα δίπλα από τον Κούσουλο. Είδαμε αυτοματισμούς, είδαμε επιθέσεις με όλους τους τρόπους, όπως είπε προηγουμένως και ο Ανδρέας. Είδαμε ταχύτητα στις επιθέσεις της, είδαμε αμυντικά να περιορίζει σχεδόν στον απόλυτο βαθμό την ΑΕΛ και να καθυστερεί πάρα πολύ να βρει πατήματα μέσα στο γήπεδο η αντίπαλος μας και να αρχίσει να βγαίνει μπροστά. Όλα αυτά στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο είδαμε διαφορετικό παιχνίδι. Παρόλα αυτά, παρά την εδαφική υπεροχή που ήταν λίγο πολύ αναμενόμενο ότι θα βλέπαμε αυτό το σκηνικό, και πάλι δεν κινδυνεύσαμε ιδιαίτερα. Νομίζω μας κάλυψε σε Χρήστο αυτά που περιγράψες. Όντως, το είπε και ο Ανδρέας πριν, το ανάφερα και εγώ, ποικιλία στον τρόπο ανάπτυξης. Σχεδόν όλη η ομάδα ανέβαινε και επιτίθετουν, και τα back μας και τα wing μας. Στο 10ο λεπτό είχαμε ήδη 2 ευκαιρίες, είχαμε δημιουργήσει και μια φάση αποστατική από ένα corner, το οποίο και πάλι φαίνεται δουλεμένο στην προπόνηση όταν ο Κασάμα την έστειλε ψηλά out. Προσωπικές ενέργειες του Μπέζου στο δοκάρι, το απευθείας corner. Φυσιολογικά η ΑΕΛ ανέβηκε, πίεσε λίγο πιο ψηλά και ανάγκασε τα back να περιοριστούν λίγο πίσω στο χώρο τους από το 20ο λεπτό και μετά, χωρίς να γίνει θετική. Η κόκκινη κάρτα, θα συμφωνήσω, έδωσε μια φλίαρη υπεροχή, ανούσια κατοχή της μπάλας στην ΑΕΛ, αλλά συνάμα και η δική μας η ομάδα δεν κατάφερε να βρει τις ευκαιρίες ή τους χώρους εκείνους που ίσως να έλπιζε να μπορούσε. Έπρεπε να φτάσουμε στα τελικά στάδια του αγώνα, όταν όντως έχασαμε 2 ευκαιρίες που θα μπορούσαμε πλέον να κλέψουμε την νίκη στο δεύτερο ημίχρονο. Πάντως θεωρώ ότι η ΑΕΛ, ακόμα και στη στιγμή που έπαιζε με το αριθμητικό της πλεονέκτημα, παρέμεινε επιφυλακτική. Κράτησε αρκετούς παίχτες πίσω. Δηλαδή έδειχνε ότι ακόμα φοβάται το παιχνίδι. Και γι' αυτό την είδαμε να παίρνει κάποια ρίσκα στα τελευταία λεπτά. Μπράβο. Πότε, σε ποιο λεπτό ήταν που έβαλε το δεξί μπακ το μακρύ? Στο 80. Ναι. Εντάξει, θεωρώ ότι εκείνο το 15 λεπτό μέσα καθυστερήσεις ρίσκαρε ο προπονητής της ΑΕΛ και προσπάθησε να πιάσει το παιχνίδι, να κερδίσει το παιχνίδι. Έκαμε και την αλλαγή του Φραντζή που ήταν στο κέντρο, το μετάφερε στα άκρα. Ουσιαστικά έγινε πιο επιθετική η ΑΕΛ σε εκείνο το σημείο. Ναι, δεν θέλησε ο Χρήστος ο Χαραλάμπους να πάει μπροστά ευθύς εξ αρχής μόλις πήρε αριθμητικό πλεονέκτημα η ΑΕΛ. Νομίζω η αλλαγή που είχε κάνει ήταν πήγε μέσω Παπαφώτη στο κέντρο, μεταφέρθηκε ο αριστερός μπακ που είναι η φυσική του θέση, μεταφέρθηκε στη θέση, ήταν στο κέντρο και πήγε στο αριστερό άκρο και έγινε πιο επιθετική κάπως η ομάδα. Και μετά έκαμε και την αλλαγή του επιθετικό που ήρθε δεξί μπακ. Κάτι άλλο μου έκανε εντύπωση είναι ότι ενώ παίζε με αριθμητικό πλεονέκτημα η ΑΕΛ, είχε ποδοσφαιριστή στο 75 που έπαιζε με κράμπες. Αν το προσέξετε, ένας ποδοσφαιριστής της ΑΕΛ στο 75, δηλαδή τρέξαν και αυτοί παρά το γεγονός ότι ήταν 11, τρέχαν αλλά κουραστήκαν. Παραλαμβάνω, έδειξε χαρακτήρα η Ομόνια. Δεύτερο χρόνο τουλάχιστον αμυντικά. Όμως θεωρώ ότι θα μπορούσαμε με λίγη συγκέντρωση, αν βρίσκαμε τους χώρους εκείνους, να δημιουργούσαμε και περισσότερες ευκαιρίες νωρίτερα. Σε κάποιος μπορεί να πει ότι με την αναγκαστική αλλαγή του Μπεζούς, ύστερα το Σίμιτς και ο Σεμέδο, χάσαμε ίσως και ο Ανδρώνικος. Θα μου πει, μπορεί κάποιος να πει ότι εντάξει, τους αντικαταστήσαμε με κάποιους άλλους με φρέσκα πόδια, όμως χάσαμε ίσως τους πιο επικίνδυνους παίχτες. Χάσαμε τα στοιχεία τους, τα δικά τους στοιχεία. Την ταχύτητα του Ανδρώνικου, την δυσδυτικότητα και δημιουργία και του Σίμιτς και του Μπεζούς και του τους πιάσαμε που μπάφω, του Σεμέδο.
Sorry, μάγκωσα. Θα πάμε στην ατομική ανάλυση. Θα σχολιάσουμε ανατομικά τους παίχτες, αφού δούμε πρώτα κάποιες φάσεις οι οποίες επιλέγησαν, κύριες φάσεις στο παιχνίδι. Αρχίζοντας με την πρώτη μεγάλη ευκαιρία του Ανδρώνικου, τον πάσιμον του Μπέζους, ο οποίος χειρίζεται πολύ καλά την μπάλα και βλέπει τον Σίμιτς, ο οποίος του δίνει στήριγμα πολύ ωραία. Η πάσα του Μπέζους με το εξωτερικό και καταπληκτική η μπαλιά του Σίμιτς επίσης με το εξωτερικό προς τον Κακουλίν. Εδώ η μπαλιά θύμισε λίγο Ντάνι Άλβες. Ακριβίας, εκεί που την ήθελε ο Ανδρώνικος. Εντάξει. Θα έπρεπε να σκοράρει. Αυτή η φάση γίνεται γκολ. Συνήθως. Εντάξει, όλα μπαίνουν, όλα χάνονται. Πιστώνεται και κάποιες πολύ μεγάλες αποκρούσεις και πρέπει να το πούμε. Ο Μουριέλ, έτσι. Έκανε μεγάλο παιχνίδι, συνέβαλε καθοριστικά στο να καταφέρει η ΑΕΛ να κρατήσει το 0 στην... Ήταν η πρώτη του εμφάνιση φέτος και ήταν όντως... Ήρθε έτσι σαν τέζα που το περσινό παιχνίδι στο Τσίριο, όταν τότε πρωταγωνιστίζαν ο Μπρούνο που είχε χάσει τόσες ευκαιρίες και χάσει και πέναρτη αν δεν κάνω λάθος και φοβήθηκα λίγο έτσι όπως ξεκινήσε με τις πρώτες δύο αποκρούσεις. Πάμε στην επόμενη φάση. Στο 10ο λεπτό. Στο 10ο λεπτό εδώ βλέπουμε τον Μίλετιτς. Ουσιαστικά είναι ο Κούσουλος στο κέντρο των δύο στόπερ και ανοίγουν οι δύο στόπερ δεξιά. Με τον Κούσουλο να στέλνει παλιά ακριβία στο Σεμέδο. Ήταν καταπληκτικό το κατεβάσμα του Σεμέδο. Ένα touch ετοίμασμα και τέλειωμα το οποίο ήταν πραγματικά, τώρα να πούμε ιδανικό, για να είναι ιδανικό σίγουρα πρέπει να μπει. Αλλά και πάλι, δέστε απόκρουση από τον Μουριέλ. Ήταν ενστιχτώδης, ήταν σε πολύ δύσκολο σημείο. Η μπάλα πήγαινε στη γωνία. Νομίζω δεν ξέρω αν μπορούσε να κάνει καλύτερο τέλειωμα ο Σεμέδο στη συγκεκριμένη φάση. Ήταν όντως, εμένα μου άρεσε πολύ και το κατέβασμα. Είναι αυτό που θέλουμε να βλέπουμε παραπάνω από το Σεμέδο. Κατέβασμα, να ελευθερώνεται και να τελειώνει. Να στέλνει την μπάλα μπροστά, να ανοίγει διασκελισμό. Με περισσότερη αποφασιστικότητα τις φάσεις. Να προσθέσει και λίγη ουσία περισσότερο. Πάμε στην επόμενη. Εδώ είναι υπέροχη η κάθετη πάσα από τον Μπέζους. Έπαιξε με πλάτη ο Κακουλής. Είδε ξανά τον Μπέζους. Νομίζω, δεν ξέρω αν έμενε κανείς αυτή την επιλογή από τον Μπέζους. Σε εκείνον το σημείο, με παίχτη στο πλάι του, με παίχτες μπροστά του, παρόλα αυτά είδε την επιλογή, είδε τη στιγμή. Έπιανε να το εκμεταλλευτεί. Αν είχε κάποιον παίχτη στο γήπεδο που θα το περίμενες, αυτός είναι ο Μπέζους. Θεωρώ, ναι, δοκάρι είναι έξω η μπάλα. Αυτό που λέμε δοκάρι μέσα, δοκάρι είναι έξω. Μέχρι το 27ο λεπτό η Ομόνοια θα μπορούσε σε 3 περιπτώσεις, χάνοντας σπουδαίες ευκαιρίες, να πετύχει γκολ. Από ένα σημείο και μετά, νομίζω ήταν αναμενόμενο να περιμένουμε ότι και η ΑΕΛ θα αρχίσει κάπως να ξεθαρρεύει, να κερδίζει μέτρα, να βρίσκει καλύτερα πατήματα. Πάμε στην επόμενη φάση. Απευθείας εκτέλεση κόρνερ από τον Μπέζους και πάλι που... Ο Τζόρτι επιχειρούσε αυτά τα χτυπήματα. Ναι. Ήταν μέσα, ενώ ήταν δύσκολο όμως να σκοράρει. Ήταν τοποθετημένος σωστά. Περισσότερο, ίσως αν υπήρχε κάποιος εκεί κοντά, επειδή δεν την εγράπωσε την μπάλα, την έδιωξε όταν στον όμιλο των παιχτών, αν είχε κάποιον να της πρόξει ίσως. Όμως καταγράφηκε και αυτό σαν μια ευκαιρία. Ήταν σωστά τοποθετημένη αμυντική ΑΕΛ εδώ, καθάρισαν να διώξαν την απόκριση του Ρωμαφυλά. Πάμε στην επόμενη φάση, είναι αυτή του στο δεύτερο ημιχρονό. Είχε προηγηθεί φάουλ για την Ομόνοια, το οποίο εκτέλεσε ο Μπέζους λίγο κάτω από το χώρο του κέντρου. Άρπαξε την μπάλα ο Μουριέλ και είδε τον νεαρό τον Αντρέου. Του έστειλε την μπάλα μπροστά, κατέβασε ωραία. Όμως εδώ για το ποιος έχει ευθύνη για την κόκκινη, νομίζω ότι μπορούμε να ακούσουμε πολλές και διαφορετικές απόψεις. Αρχικά το γεγονός ότι έμεινε ένας ποδοσφαιριστής μόνος του πίσω για να καλύψει την άμυνα, ίσως να μην ήταν η πιο ορθή επιλογή. Εδώ βλέπετε. Ο Μπέζους θεωρώ ότι στο μαρκάρισμα του θα μπορούσε να λειτουργήσει κάπως καλύτερα, ενώ από τη στιγμή που έτρεξε για να μπει στη φάση και να συμμετάσχει στην άμυνα, θα μπορούσε να ήταν λίγο πιο ουσιαστικός. Και βεβαίως είναι συζητήσιμο το αν ο Σιπριάνο έπραξε σωστά ή όχι.
Βλέποντας ξανά τη φάση, είναι κάτι που λένε πάντα, είναι ότι δεν αφήνεις την μπάλα να χτυπήσει στο έδαφος. Όμως θεωρώ ότι από την αρχή ο παίχτης της ΑΕΛ τοποθετηθήκε καλύτερα σε σχέση με το Σπρά. Θα συμφωνήσω ότι θα έπρεπε να κρατηθεί ακόμα τουλάχιστον ένας παίχτης εκεί κοντά. Βλέπουμε και εδώ ότι όντως ο παίχτης, ο Μπέζους που ήταν κοντά, θα μπορούσε να βοηθήσει λίγο πιο ουσιαστικά να μπει με παραπάνω αποφασιστικότητα, επειδή έμπαινε έτσι, παρατηρούσε ίσως λίγο πιο διστακτικά από μια απόσταση και θα μπορούσε πιθανότατα να βοηθούσε εκεί και να μην χρεώνεται και με κόκκινη ο Μαρκίνιος, επειδή αν πλησιάζε περισσότερο στη φάση και έβγαινε η άμυνα, ίσως να... Όμως δυστυχώς, κοιτάξτε, δεν υπάρχει αμφισβήτηση ότι η κάρτα ήταν, το χρόνο της κάρτας σωστό. Από εκεί και πέρα ένα λάθος που καταγράφεται και θα πρέπει να το αποφύγουμε γενικά επειδή μας έπιασα στον ύπνο. Δηλαδή με ένα βολέ του τερματοφύλακα βγήκε φάτσα ο παίχτης της ΑΕΛ και θα έπρεπε να συμπεριφερθούμε γενικά καλύτερα σε αυτή τη φάση που ήταν από τις σπάνιες περιπτώσεις που αμυντικά έκαναμε λάθος, όμως εστίχησε την αποβολή του ποδοσφαιριστή μας και κατ' επέκταση... Πάμε στην επόμενη. Εδώ είναι προσπάθεια από το Χέντι, η πάσα μέσα στην περιοχή και στη στιγμή της πίεσης φτάνει η μπάλα έξω από την περιοχή και αυτό το πολύ δυνατό σουτ αναγκάζει τον Φαπιάνο σε δύσκολη αποκρουσή. Εγώ θεωρώ δεν ήταν δύσκολη, η δυσκολία ήταν ότι είχε πολλούς παίχτες μπροστά του και ίσως δεν έβλεπε, αλλά δεν ήταν... Και πράγει και ταχύτητα η μπάλα, ήταν δυνατόν το σουτ. Ναι, η μπάλα όταν μπει τέτοια δύναμη πάνω στο σουτ μπορεί να ξεκινήσει να παίρνει και λίγο να κανόνει στην πόρη. Ναι. Βλέπουμε και την επόμενη φάση. Εδώ είναι η κάθετη πάσα του Λοΐζου στον Αλιούμ, ο οποίος αν και ήταν offside θα μπορούσε να έκανε καλύτερο τελείωμα. Εκεί πλάσε με το εξωτερικό, δεν ξέρω, ενδεχομένως να σκέφτηκε να περάσει την μπάλα κάτω από τα πόδια του τερματοφύλακα, αλλά δεξιοπόδας νομίζω ότι μπορούσε να βάλει το εσωτερικό φάλσο, να την περάσει δίπλα από τον τερματοφύλακα. Εν πάση περιπτώσει ήταν ως μη γενομένη η φάση. Όμως καταγράφεται περισσότερο για το τελείωμα, εκεί θα έπρεπε να ήταν... Και για το γεγονός ότι ο Αλιούμ μπήκε στο παιχνίδι, είδε τον χώρο, έπιε με αυτοπεποίθηση στη φάση. Χρησιμοποίησε το όπλο του βασικά. Ναι, την ταχύτητα του. Ναι. Πολύ καλή και η πάσα από τον Λοΐζου. Δεν ξέρω αν υπήρχε δυνατότητα να γίνει κλάσματα δευτερολέπτου νωρίτερα για να μην βγει offside ο Αλιούμ, όμως επάλεψε τη φάση ο Λοΐζου και η πάσα του ήταν σωστή. Ήταν εξαιρετική, κλέψιμο ο Λοΐζος, είδε την πάσα. Πάμε στην επόμενη. Ωραία αναλλαγή της μπάλας εκεί μεταξύ του Χαράλαμπου και του Αλιούμ. Είδε την κίνηση ο Αλιούμ του Χαράλαμπου, ήταν πάρα πολύ καλή η πάσα, συστημένη για γκολ. Πολύ γρήγορα τα πρώτα βήματα του Αλιούμ που τρέχει να πάρει την μπάλα. Εδώ πιστώνεται ξανά ο Μουριέλ για τη σωστή τοποθέτηση του και τη σωστή του αντίδραση. Βέβαια ήρθαν ποδοσφαιριστές από πίσω, έμεινε διεκδικήσιμη η μπάλα. Εντάξει. Δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να χτυπήσει την μπάλα εκεί ο Χαράλαμπος διαφορετικά. Δεν λέω ότι ήταν η καλύτερη επιλογή, απλά δεν ξέρω πώς. Δηλαδή, αν γύριζε το κορμί του διαφορετικά, θα υπήρχε ο αμυνόμενος δίπλα του που ίσως να μπλοκάρισκε την μπάλα. Ίσως να επέλεξε να τελειώσει τη φάση στην αριστερή γωνία του Μουριέλ, ενώ ίσως να ήταν καλύτερα να έπαιζε στο χώρο που ήταν αριστερά. Εντάξει, ήταν τεράστια ευκαιρία. Εδώ νομίζω ότι θα σκότωνε το παιχνίδι η Ομόνοια αν είχε σκοράρει. Είδαμε και τις φάσεις. Κρατάμε την πολύ καλή απόδοση κάποιων ποδοσφαιριστών σε ακόμα έναν αγώνα. Όπως για παράδειγμα του Μίλετιτς, ο οποίος όπως και στο παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ. Ξεχώρισε θεωρώ στο 90 λεπτό ο Μίλετιτς ήταν σταθερός, χωρίς να
στερήσει κάποιος ιδιαίτερα αμυντικά. Θεωρώ ότι ο Μιλέτιτς ήταν ίσως ο πιο σταθερός παίκτης καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Δεν δοκιμάστηκε όσες φορές δοκιμάστηκε στο παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ, όμως όσες φορές χρειάστηκε ήταν σταθερός, ήταν δυνατός και στον αέρα. Προσπάθησε να βοηθήσει και στην ανάπτυξη του παιχνιδιού, ιδιαίτερα τα πρώτα λεπτά του πρώτου ημιχρόνου. Και έτσι θεωρώ ότι από εκεί και πέρα και άλλοι ποδοσφαιριστές προσπαθήσαν και δείξαν στο καλό κομμάτι του πρώτου ημιχρόνου καλά στοιχεία. Από εκεί και πέρα, επαναλαμβάνω, περιορίστηκε περισσότερο στο τακτικό κομμάτι η απόδοση των παιχτών στο δεύτερο ημιχρόνο. Δηλαδή δεν ξεχώρισε κάποιος με κάποια ατομική ή προσωπική ενέργεια. Κάτι άλλο που θέλω να πω είναι τον Λοΐζο που έδειξε στο ελάχιστο χρονικό διάστημα που μπήκε μέσα, έδειξε να έχει το πείσμα εκείνον για να αποδείξει ότι θέλει να επανέλθει, επειδή του καταλογίσαν στο παιχνίδι με Γκαρνιώτη σαν ακόμα και αδιαφορία, με βαριά ως χαρακτηρισμός, αλλά κάποιοι είπαν ότι φαίνεται ότι δεν είχε όρεξη εκείνον το παιχνίδι, ενώ εχθές μπήκε και έδειξε πραγματικά ότι έδειξε θέληση. Εντάξει, νομίζω ότι και ο ίδιος ο Λοΐζος γνωρίζει ότι πρέπει να δουλέψει σκληρά, πρέπει να επανέλθει. Είδαμε τι μπορεί να κάνει, ξέρουμε την ποιότητα του σαν ποδοσφαιριστής, είναι νεαρός, είναι τα χρόνια απλώνονται μπροστά του. Είναι μόλις στην αρχή. Είναι μόλις στην αρχή και πρέπει να στρωθεί στη δουλειά. Δεν υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να πούμε. Απλώς σε σχέση με τον ατομικό σχολιασμό, εγώ θα ήθελα να πω κάποια πράγματα συγκρίνοντας έτσι και την απόδοση κάποιων ποδοσφαιριστών με προηγούμενα παιχνίδια. Ξεχώρισα τον Κασάμ. Ειδικά στο ξεκίνημα του παιχνιδιού ήταν εξαιρετικός ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έτρεξε, μπήκε στον χώρο για να πάρει μπάλα, βοήθησε τους συμπαίχτες του για να παίξουμε, βοήθησε την ομάδα για να μπορέσει να παίξει κάθετα στον χώρο μέχρι ενός σημείου όταν επέλεξε ο προπονητής της ΑΕΛ να τοποθετήσει παίχτη πάνω του, διότι αντιλήφθηκε ότι όλο το παιχνίδι της Ομόνοιας μέχρι ενός σημείου έπαιρναν από τα πόδια του. Ο Σίμιτς δείχνει να ανεβάζει ταχύτητα, δηλαδή τον είδαμε σε ακόμα έναν παιχνίδι να είναι ένα σκαλί πιο πάνω σε θέμα ετοιμότητας και ταχύτητας. Έχουμε να περιμένουμε πολλά. Το ίδιο θα έλεγα και για τον Σεμέδο, ο οποίος, δεν ξέρω, αρχίζω να νιώθω ότι έχει και λίγο την ατυχία. Δηλαδή ψάχνει την ουσία συνέχεια και δεν τη βρίσκει. Εγώ νομίζω ότι και λίγο την γνώμη του Ανδρέας. Για το Σεμέδο. Ναι, γενικά, ποιους εξεχώρισες έτσι για μια ατομική... Εντάξει, έχετε δίκιο σε αυτά που έχετε πει, δεν έχω να προσθέσω κάτι. Εντάξει, ο Σεμέδο νομίζω δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανείς την ποιότητα του. Δεν είναι τώρα που παίζει στην Κύπρο, τον ξέρουμε. Για τον Λοΐζο θα ήθελα να κάνω μια αναφορά, ο οποίος ήταν εξαιρετικός στο χρονικό διάστημα που έπαιξε. Ο Λοΐζος είναι ένα σπουδαίο παιδί και ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο για την Ομόνια και προσωπικά πιστεύω ότι από το αμέσως επόμενο παιχνίδι δεν ξέρω αν θα παίξει στην βασική εντεκάδα, αλλά θα απουσιάζει ο Σίμιτς. Θα δούμε ένα πολύ καλό παιχνίδι από τον Λοΐζο. Αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση. Εντάξει, εγώ δεν θα προσθέσω κάτι, όντως, κοιτάξτε, όταν λέμε ότι το ζητούμενο για μια ομάδα είναι να σταθεροποιηθεί σε ψηλά επίπεδα, αυτό σημαίνει ότι και ατομικά παίχτες σαν αυτούς που προαναφέραμε, αλλά και συνολικά όλη η ομάδα πρέπει και αυτή να σταθεροποιηθεί σε ψηλά επίπεδα. Δηλαδή δεν μπορείς να επιτύχεις μια ομαδικά καλή απόδοση χωρίς να έχεις παίχτες κλειδιά σε ψηλό επίπεδο. Οπότε φυσιολογικά πρέπει να ανεβούν. Σε μέδο θεωρώ ότι πρέπει, όπως προανάφερα, να ψάξει να γίνει λίγο πιο ουσιαστικό στο παιχνίδι του, να κάνει τα πράγματα λίγο πιο απλά. Ο Σίμιτς έδειξε από τα πρώτα κιόλας λεπτά, όταν αγωνίστηκε στο παιχνίδι με τον Άρη στο Super Cup, ότι πρόκειται για ένας που θα βοηθήσει και επιμένω ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ την ομάδα. Ο Μπέζους, ο Κακουλής, υπάρχουν. Ο Μίλετης που είπαμε ότι εδώ και δύο παιχνίδια... Ρώη μου, επέτρεψε μου να πω ότι για να μπορούμε να βλέπουμε μια ομάδα η οποία να λες ότι κάθε εβδομάδα να ανεβάζει το επίπεδο της, ειδικά μια ομάδα η οποία προέρχεται από μια χρονιά όπως την περσινή,
έχω την εντύπωση, όχι έχω την εντύπωση, είναι δεδομένο ότι αυτόν το καθορίζει και το επίπεδο της προπόνησης, της καθημερινής προπόνησης, ενώ ακόμα και στα διτέρματα. Δηλαδή το ανταγωνιστικό δίτερμα μπορεί να ανεβάσει αναγκαστικά την απόδοση κάποιου ποδοσφαιριστή. Είναι ξεκάθαρο αυτό, Χριστό. Για παράδειγμα, θέλω να μου πεις, να βάλω ένα τεστ του Χρήστου. Ναι. Θέλω να μου εκτιμήσεις στην τελευταία προπόνηση, αν στην τελευταία προπόνηση ο προπονητής είχε την βασική ενδεκάδα από τη μια πλευρά, ποια πιστεύεις ήταν η ενδεκάδα που ήταν απέναντι από τη βασική ενδεκάδα στην τελευταία προπόνηση? Πολύ ωραία ερώτηση. Ρόι μου, να με βοηθήσεις εσύ. Εγώ θα ξεκινήσω λέγοντας ότι ο τερματοφύλακας της αναπληρωματικής ομάδας ήταν ο Ζόχο. Δίδυμος στο κέντρο της άμυνας ήταν ο Κουλιμπαλή με τον Νικόλα τον Παναγιώτου. Αριστερόν πακ ήταν ο Λέτσαξ, δεξιά ήταν ο Ψάλτης. Στο κέντρο ήταν ο Μπασιρού. Ο Μπασιρού ήταν εκτός από τον αγώνα. Άρα ήταν ο Χαράλαμπος, ήταν ο Φράνσον. Τώρα υπολογίζουμε. Ναι. Ήταν ο Χαράλαμπος, ήταν ο Φράνσον. Ήταν στα άκρα της μεσοεπιθετικής γραμμής ο Αλιούμ μαζί με τον Λοΐζο. Είναι και ο Ζαχαρίου. Ναι, ο Ζαχαρίου, ο Αλιούμ. Ποιος έπαιξε πίσω από το Κάριμ? Έχεις Κάριμ και Αλιούμ. Ένας από τους δύο είναι μπροστά και άλλος πίσω. Άρα ο Αλιούμ έπαιξε πίσω από το Κάριμ. Είναι ανταγωνιστική. Να μην τον ρωτήσω. Εντάξει. Υπολογίζω κι εγώ. Είναι ανταγωνιστικό το δίτερμα? Αυτό ξεκίνησα και απαντούσα σε αυτό που λέγατε. Ναι. Έρχεσαι στα λόγια μου δηλαδή. Επιβεβαιώνεις του λόγου του αληθές. Δηλαδή είναι μια πρόβα για τον προπονητή. Επειδή αυτό που είναι πολύ σωστό. Εσύ το είπες ο Ρόις, δεν θυμάμαι. Ότι είναι πολύ σημαντικό να είναι ανταγωνιστικά τα παιχνίδια στην προπονήση. Οι προπονήσεις, βέβαια. Ναι. Δεν μπορείς να βγάλεις εντάση σε ένα παιχνίδι του Σαββατοκυριακού όταν όλη την εβδομάδα δεν υπάρχουν ψηλές εντάσεις στην προπονήση. Έτσι που βλέπεις τα 90 λεπτά το αποτέλεσμα της δουλειάς που γίνεται όλη την εβδομάδα. Το θέμα είναι ότι για τη βασική εντεκάδα, ρε Ρόι μου, μπορεί το δίτερμαν να είναι πιο δύσκολο από το παιχνίδι που έρχεται. Σε κάποιες φορές μπορεί να είναι. Είναι το ίδιο πράγμα που λέμε. Και επίσης είναι σημαντικό να έχεις το σωστό αριθμό παιχτών σε κάθε θέση. Για παράδειγμα, εάν παράδειγμα έχεις 6 στόπερ, σημαίνει ότι στην προπόνηση οι δύο δεν θα κάνουν προπόνηση, θα είναι έξω. Άρα αυτοί που θα είναι έξω αυτόματα μένουν πιο πίσω από τους υπόλοιπους, επειδή συμμετέχουν στα παιχνίδια. Οπότε είναι σημαντικό για να μπορείς να βελτιώνεις τους παίκτες σου να συμμετέχουν στην προπόνηση και να παίζουν στα διτέρματα. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε την παρακάμερα και θα πάμε σε λίγο και στην ενδιαφέρουσα συνέντευξη του Γέσπερ Γιάνσον.
Αυτή ήταν και η παρακάμερα του παιχνιδιού. Θα μπει πιο αναλυτική, μεγαλύτερη χρονικά αύριο παρακάμερα. Νομίζω πρέπει να έχει δημοσιευθεί, νομίζω πιο μεγάλη, γύρω στα 7 λεπτά. Okay. Λοιπόν, θα σε ευχαριστήσουμε. Πρωτού πάμε στο διάλειμμα μας. Εγώ ευχαριστώ. Αν μου επιτρέπετε για 30 δευτερόλεπτα να χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα του πρόσφατου παρελθόντος, όταν στον αγώνα κυπέλλου του επαναληπτικού με την Πάφο, με γεμάτο γήπεδο, η ομάδα βρέθηκε πίσω στο σκορ. Αν θυμάστε καλά τι είχε γίνει, ξεσηκώθηκε το γήπεδο και έσπρωξε την ομάδα, γύρισε το παιχνίδι και πήραμε την πρόκριση. Αυτό το λέω σαν ομονιάτης προς ομονιάτες. Θέλουμε, χρειάζεται η ομάδα για να μπορέσει να προχωρήσει τον κόσμο της όπως είναι τώρα δίπλα της, με πολύ θετική ενέργεια, πολύ πίστη και όλοι μαζί να προχωρήσουμε να κάνουμε αυτή την προσπάθεια για την διάκριση της φετινής σεζόν. Αυτά, και σας αφήνω στη συνέντευξη με τον κύριο Γιάνσον, είμαι σίγουρος ότι έχει πάρα πολλά να δώσει στον κόσμο. Λοιπόν, να πούμε ότι η συνέντευξη του Γέσπερ Γιάνσον θα μεταδοθεί οπτικογραφημένη λόγω μιας έκτακτης υποχρέωσης που του έτυχε. Γράφτηκε πριν από λίγο, διότι δεν μπορούσε στην ώρα της εκπομπής ο Σουηδός Αθλητικός Διευθυντής να είναι παρόν. Μας είπε αρκετά ενδιαφέροντα και... Ελπίζω να καλύψα και φορέτε τα ίδια ρούχα στη συνέντευξη. Άρα είναι σίγουρο ότι έγινε πριν λίγο. Ελπίζω οι ερωτήσεις που ρωτήσαμε να είναι αυτές που θέλει να ρωτήσει και ο κόσμος της ομάδας και να πάρει και τις απαντήσεις που ήθελε. Πάμε στο διάλειμμα. Στηρίζεσαι πάνω μου. Θέλω να με προσέχεις. Εμείς ακούμε το σώμα σου. Άκου το κι εσύ. Συμπλήρωμα διατροφής Joint Days Max με τριπλή δράση για ευλίγιστες αρθρώσεις χωρίς πόνο. Από τη Biotics. Άκου το σώμα σου.
Γέσπερ Γιάνσον είναι δίπλα μας. Έχει αφιχθεί στο στούντιο και πρωτού πάμε στο πιο ενδιαφέρον κομμάτι της απόψινής μας εκπομπής, στη συνέντευξη με τον Σουηδό Αθλητικό Διευθυντή. Να ευχαριστήσουμε για ακόμη μια φορά τους χορηγούς μας, τον Όμιλο Λαϊκού, το συμπλήρωμα διατροφής Joint Days από την Vitam Biotics, τα Junko Fashions και το Pasta Strata. Να καλωσορίσουμε τον κύριο Γέσπερ Γιάνσον στο στούντιο. Είναι η δεύτερη φορά που συνομιλούμε μαζί σε λίγες μέρες και είμαι βέβαιος ότι έχει να δώσει αυτή η συνέντευξη αρκετά στον κόσμο που μας παρακολουθεί. Welcome, Mr. Jesper Jansen, to Total Green. Second time in not a long time. You had the opportunity to speak with Christos and Andreas last time, if I'm not mistaken. First time with me. Hopefully, we can answer some of the questions that the majority of our fans are curious to find out as much as they can. So, you want to start, Christos? Η αρχή νομίζω θα ήταν καλό να μας κάνει έτσι ένα πρώτο σχόλιο για το, αν πούμε στα πιο επίκαιρα, στο χθεσινό παιχνίδι. Okay, so the game on Saturday. How do you see what the impressions of the game against on Saturday? Yeah, first of all, thank you to be here. Yeah, second time, but I'm used to communicate more than this with supporters and members. But so it's interesting to be here and nice. Yeah. So to the next question, what I think about the game. Yeah. Actually, I believe that the first 15-20 minutes was probably according to structure and how we played the first 15-20 minutes. I was very satisfied with, and we created a lot of chances. I think we had 3 clear chances, and at that moment we felt we had full control, and also when we went into the dressing room in halftime. So very positive about the first 15-20 minutes. Then it would be nice to play a football game with 11 players for 90 minutes plus sometimes. That has not been the case so far here in Omonia. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, είπε και αυτός ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ελπίζει ότι θα μπορεί να τον ικανοποιεί να επικοινωνά με τον κόσμο της ομάδας και είναι κάτι που τον ευχαριστεί. Το μας ευχαρίστησε για την πρόσκληση. Σε ό,τι αφορά το παιχνίδι, αναφέρει ότι τα πρώτα 15-20 λεπτά ειδικά ήταν πολύ κοντά σε αυτό που θέλουμε να βλέπουμε την ομάδα μας. Τον τρόπο που αναπτύσσεται και παίζει και αμήνεται. Χάσαμε 3 ευκαιρίες. Ακόμα και μέχρι το τέλος του ημιχρόνου δημιουργήσαμε ακόμα κάποιες είτε ευκαιρίες είτε προϋποθέσεις. Δυστυχώς λέει ότι το δεύτερο ημιχρόνο αλλάξαν τα πλάνα λόγω της κόκκινης κάρτας. Δυστυχώς είναι κάτι το οποίο συμβαίνει από πολλωστή φορά φέτος. Θα ήταν ωραία, είπε συγκεκριμένα, να μπορούσαμε να τελειώνουμε τα 90 λεπτά συν με 11 παίχτες στο γήπεδο. Αλλά ναι, θεωρεί ότι τα πρώτα 15-20 λεπτά ήταν πολύ κοντά σε αυτό που θέλουμε και φαντάζεται και ο ίδιος να βλέπουμε στην ομάδα. So, let's just generalize a little bit more. Up till now we have played 9 games. How do you generally judge our performance so far? Σε αυτά τα πρώτα παιχνίδια, πώς ο ίδιος κρίνει την παρουσία της ομάδας, τα πρώτα 9 επίσημα παιχνίδια, πώς ο ίδιος κρίνει την παρουσία της ομάδας μας στο γήπεδο. In general, you have some, like I was into, it's very hard to evaluate some matches because we played with 10 men or in a long period also against Appόψε. Ουσιαστικά είναι δύσκολο να γίνει εκτίμηση σε κάποια παιχνίδια λόγω αυτής του αριθμητικού μειονεκτήματος που δημιουργήθηκε. Της ιδιαιτερότητας, ναι. Σε 2-3 παιχνίδια έχουμε παίξει με 9 και 10 ποδοσφαιριστές. So in general, that's hard to evaluate. If we go back to the match in Saturday here, it's I think it's there we're coming to that way. It looks like we the first 15-20 minutes we play good football. It's attacking, we create chances, and it's the ball goes fast, and how we want to look.
Then with the red card, you can say it's not. We need to. We can't have those kind of situations that we get red cards. And in this case, Marquinhos, of course, he comes all alone, make a bad action, but we need also to cover him up much better in that situation. But in general, in fragments of the 9 first matches, when we have played 11 against 11, I think it's improving a little bit more and more, and I see it on trainings also. Sofron is more and more set his way of playing. The players come more and more into the thoughts of what kind of football we should stand for in Omonia. So that's why I was satisfied with the start of the last game. Of course, in the derby and also in the second half, we show now latest we show character. You can't complain of the players' character. They fight to the bitter end, and you keep the result with the limited squad on the pitch. So I think we're getting there more and more. But to evaluate where we stand, it's mainly keeping the players on the pitch. Ωραία. Απάντησε σε ερώτηση για το πώς κρίνει την παρουσία της ομάδας μέχρι στιγμής στα πρώτα 9 επίσημα παιχνίδια. Η ιδιαιτερότητα του ότι σε 3, είναι το τρίτο παιχνίδι, έναν εκτός έδρας με τη Μίτιλαν, με το Αποέλ και με την ΑΕΛ. Το γεγονός ότι παίξαμε με 10 και 9 ποδοσφαιριστές κάνει δύσκολο να αξιολογήσεις αυτόν που δουλεύεις, επειδή στην ουσία δουλεύεις και χτίζεις μια ομάδα για να αγωνίζεται με 11 ποδοσφαιριστές. Οι ιδιαιτερότητες αυτές δεν μας άφησαν να αξιολογήσουμε ξεκάθαρα το πώς θέλουμε να παίξουμε. Σίγουρα στα 9 παιχνίδια που έπαιξαμε υπήρχαν στιγμές και διαστήματα τα οποία έπαιξαν καλό ποδόσφαιρο και θεωρώ ότι συμφωνεί και ο κόσμος ότι σε κάποια διαστήματα ήμασταν καλοί. Επιπρόσθετα στο παιχνίδι με το Αποέλ και παρά το γεγονός ότι είχαμε μείνει με 9 παίχτες, έδειξαμε και χαρακτήρα. Έδειξαν η ομάδα ότι σημάδια βελτίωσης από παιχνίδι με παιχνίδι, ναι. Και επειδή παρακολουθεί για τις προπονήσεις, όπως είπε, ναι. Λέει ότι προσπαθεί πλέον ο προπονητής να εμφυσίσει στους ποδοσφαιριστές τον τρόπο που ο ίδιος θέλει να βλέπει την ομάδα να αγωνίζεται. Και ότι υπάρχει βελτίωση, όμως για να αξιολογηθεί η ομάδα καλύτερα και σε βάθος χρόνου θα πρέπει να παιχτούν ακόμα κάποια παιχνίδια και ιδανικά με 11 παίχτες στο παιχνίδι για να μπορείς να αξιολογήσεις αυτό που δουλεύει στις προπονήσεις. Αυτά είπε. Είχαμε ξαναμιλήσει με τον κύριο Γέσπερ πριν 1,5 μήνα σχεδόν και είχε πει τότε, είχε κάνει και μια δήλωση η οποία είχε συζητηθεί λέγοντας ότι δεν ήταν στην τότε παρούσα χρονική στιγμή επίγον να γίνουν μεταγραφές. Τότε έγιναν 3, θα ρωτήσουμε μετά αν είναι στα σκαριά και Τετάρτη. Αν δεν κάνω λάθος είναι 4, Χριστό μου. Είναι ο Αλιού, ο Αμό και ο Φράνσον. Και ο Τίτος, ναι. 4. So, since the last time you've been a guest on the show, you have said something that at the time surprised negatively the fans of the club. That you thought that it wasn't necessary or we weren't... urgent. It wasn't urgent for us to sign any new players. Since then, we had brought in 4 players with a possibility of them to be 5. We're going to ask you that a bit later. So, what has changed since then? No, it's I still there. That you have a football team, you train together, you play together, and that's an act you need to develop all the time. I have that the stress changing players. I don't think it's the way to success. You need to build a way of playing. You need to build a confidence in the squad. You need to give confidence. You need to train together, play together to get better. And then it's also to fit the players into the system.
I'm very satisfied with the development of a lot of players. I think that I have taken it before. It was a lot of question marks around Bezos when I came here. Giving him trust and see that you see how amazing player he is. It was also a lot of discussions about that we need a number 9. Giving Kakulis the chance to play, and he has a fantastic record. This is the things I think improve a team. Then, of course, is the ongoing work building a team. For me, as a sport director, then I know it's an insecure position, but I believe you need like 1, 2, 3 transfer windows to set the stamp on the club. To stress things and just bring in players. You have a group of people who should work together, who should enjoy themselves together, and then you have contract situations, etc., and economic. This is how you build a squad, you build a club. You do it over time, but that also not take it for that we need to win matches all the time because we are ammonia. I think also we have been very clear when we introduced the players that what the expectations are, because some of them come from injuries or haven't played for a while, and it anyway takes time to bring in players to a team. We have also existing players, we have young players, we have a player now which I think have been the best. Now the last match is Shara Lampus, for example. This is thoughts you need to have as a sport director all the time. Not to block players who are on development. See to what you have first. My personal is I need to learn to know the club. I need to learn to know the players, the organization, the fans, everything, and not rush into things. That's my main point with my answers who upset a lot of people. The thing is, I'm going to try and remember everything you said so far. Χριστό, ίσως θα χρειαστώ τη βοήθεια σου για να καλύψουμε λίγο, επειδή... You can underline it. Ναι, δεν ήθελα να σταματήσω τον κύριο Γέσπερ από το ρυθμό της σκέψης του. Η ερώτηση, όπως είπαμε, είχαμε πει ότι όταν ήταν προηγούμενη φορά στην εκπομπή εδώ, είχε πει ότι ήταν ικανοποιημένος από το ρόστερ. Από τότε έχουμε κλείσει 4 ποδοσφαιριστές και ίσως να έρθει και ένας 5ος. Ο Γέσπερ είπε ότι θέτει ως προτεραιότητα το να αναπτύσσει και να δίνει ψυχολογία στους ποδοσφαιριστές που είναι τους υφιστάμενους της ομάδας, χωρίς να προσπαθεί μέσω της μεταγραφικής περίοδου να πιέσει κάποιες καταστάσεις. Ναι, νομίζω αυτό που είχε πει ότι ως αθλητικός διευθυντής θεωρεί ότι το αποτέλεσμα μιας δουλειάς πρέπει να έρθει σε 2-3 μεταγραφικές περιόδους, ότι πολλές φορές θέλει να δίνει ευκαιρία στο υφιστάμενο το ρόστερ. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που πρέπει να λάβουν υπόψη, όπως αν δεσμεύονται κάποιοι ποδοσφαιριστές και με συμβόλαια, την προοπτική που υπάρχουν σε κάποια ταλέντα. Δώσε το παράδειγμα με τον Μπέζους και τον Κακουλή, τον οποίο Μπέζους πολλοί θεωρούσαν σαν έναν καμένο χαρτί την περασμένη περίοδο, και όμως εξελίσσεται στον ηγέτη αυτής της ομάδας. Μίλησε για το γεγονός ότι υπήρξε θεωρητικά στο μυαλό του κόσμου η ανάγκη για να αποκτηθεί το εννιάρι, και όμως ο Ανδρώνικος ο Κακουλής τραβάει το κουμπί, έχει πρώτο ρόλο, είναι πρώτο βιολί σήμερα στην Ομόνια. Ονομαστικά αναφερθήκε στο Χαραλάμπους, το Χάμπον, ότι ήταν ένα από τους καλύτερους μας ποδοσφαιριστές, οπότε λέει μπορώ να αντιληφθώ πώς γίνεται μερικές φορές να μην είμαι τόσο αρεστός. Από την άλλη όμως είμαι και εγώ σε μια διαδικασία που μαθαίνω και εγώ και το Κυπριακό Πρωτάθλημα και το επίπεδο και τους ποδοσφαιριστές και τον κόσμο της ομάδας και τις απαιτήσεις. Όμως αντιλαμβάνω ότι πρέπει να χτίζεται μια ομάδα η οποία με το υφιστάμενο ρόστερ και με αυτούς που θα έρθουν, επειδή λέει ότι είναι ongoing, είναι μια συνεχής προσπάθεια και το scouting και κατ' επέκταση και οι μεταγραφές που θα έρθουν να προσφέρουν κάτι διαφορετικό. Όμως θεωρεί ότι είναι πολύ σημαντικό να χτίσεις έναν περιβάλλον στο οποίο το υφιστάμενο ρόστερ και οι ποδοσφαιριστές
θα αγωνίζονται, θα προπονούνται, θα παίρνουν όλοι τις ευκαιρίες τους και μέσω αυτού θα χτίσει σιγά σιγά και επανάλαβε ότι το αποτέλεσμα της δικής του της δουλειάς θεωρεί ότι θα φανεί σε 2-3 μεταγραφικές περιόδους όταν και πλέον θα περάσει στο maximum και η φιλοσοφία που έχει και ο ίδιος σαν αθλητικός διευθυντής. Θέλω να ρωτήσουμε, Ρόι, να μας κάνει ένα σχόλιο ο κύριος Γέσπερ για τον Αλιούμ, ο οποίος έκανε ντεπούτο χθες και πότε θα δούμε τους Αμό και Φρανς. Okay, so we've seen Alioum get his first playing minutes against Dael. A few words about Alioum, and when can we expect Amo and Franson to start getting some minutes as well? Alioum comes from the middle of the season, so physically he was 100% when he came here. For me, I know the player well. He's a big talent. He has a very great attitude and physics, and also I know that he will fit into the way Sofronis want to play. Let me just translate. Για τον Alioum είχε πει ότι το γνωρίζει, έχει πολύ καλή άποψη για τον ποδοσφαιριστή, προέρχεται από μεσούσεις της χρονιάς, οπότε από άποψη φυσικής κατάστασης είναι πολύ πιο έτοιμος από τους δύο που προαναφέραμε, τον Αμό και τον Φράνσον. Θεωρεί ότι είναι ένας ποδοσφαιριστής που έχει προοπτική, έχει ταλέντο, έχει καλή φυσική δύναμη και κατάσταση και θα ταιριάξει στο πλάνο του κυρίου Σοφρόνου Αυγουστή και στα θέλω του. About Amo and Franson? I will add a little about Alioum there. And for me, I wanted to Sofronis and the other coaches and the club wanted to see him first. Because as usual, we take the decision together. In the end, like I say, I have the responsibility to report to the president about the economy, but we take all decisions together. So this was a very good opportunity with Alioum. Regarding Amu, it's what do you call it? We can call it little about what should I say? We all know the level he has been on. It's the physical team and dietists work really hard. I'm very impressed of the work of our organization. And it's only upsides in that signing. Either we in Omonia get him to perform on the level he can, but we have no risk in the project. So we could call it a little bit of project. But the last weeks he has actually he has started moving, where you can see that he's getting where he has been. But as I said, a project. Okay. Πρόσθεσε για τον Alioum ότι ήθελαν να το δουν και ο Σοφρόνης Αυγουστή. Αυτόν προπονήθηκε και μερικές εβδομάδες με την υπόλοιπη ομάδα. Οι αποφάσεις που παίρνονται είναι συλλογικές και πρέπει να συμφωνούν όλοι. Έτσι ήθελε να πείσει και τους άλλους για την αξία του, επειδή για τον κύριο Γιάνσον ήταν ξεκαθαρό ότι είναι έναν ταλέντο με προοπτική. Σε ό,τι αφορά τον Αμό, θεωρεί ότι είναι ένας ποδοσφαιριστής που προέρχεται από πολύ ψηλών επίπεδων. Απλά ο τραυματισμός του τον έχει κρατήσει λίγο πίσω. Είναι πολύ ευχαριστημένος με την προσπάθεια που κάνει όλο το team των φυσιοθεραπευτών, των διατροφολόγων της ομάδας, στο ειδικό πρόγραμμα που ακολουθεί. Ήδη άρχισε να φαίνονται τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας και ήδη από την περασμένη εβδομάδα αρχίζει να ανεβάζει και αυτός ρυθμούς και θεωρεί ότι... Είπε χαρακτηριστικά ότι εδώ και μια εβδομάδα τον έχει δει να αρχίσει να κινείται. Ναι, να κινείται. Το να κινείται θεωρώ ότι εννοεί ότι ανεβάζει ρυθμό, επειδή προπονεί του σε κάποιο βαθμό. Εντάξει, είναι ποδοσφαιριστής με ένα χρόνο αποχής. When you said you started seeing him moving, what do you mean? Is he following part of the training? No, moving upwards. Physically, you start recognize him. Okay. You start recognize him as a football player. Yeah. So he's progressing. Το να λέει ο κύριος Γιάνσον ότι κινείται σημαίνει ότι βλέπει την ανωδική του πορεία να εξελίσσεται. He's very aware that Omonia gives him a second chance and that's why it starts moving little. It starts getting hope. You see I think not only me see that the rest of the coaches see it start moving in the right direction. So that's what I meant with it.
Αναγνωρίζει, είπε ο Αμό, ότι η Ομόνοια είναι μια ομάδα η οποία έρχεται για να του δώσει μια δεύτερη ευκαιρία. Στην καρδιά. Και όλοι το βλέπουν μέσα στο team αυτήν του τη μεγάλη προσπάθεια. Μάλιστα. About Fransson? Yeah, Fransson is fully fit. It's always what I was into before. Players need to play matches to in the end to get in match shape, but he is ready to play. And there we know that he's when he's fit and in match shape, he is extremely good. He's a Swedish national team player, but also we have a competition in that position. So yeah, he's ready to play, but it's Sofronis to take out the starting 11. But it's also this where we are. I worked in similar countries, as I said before. It's one reason where you can attract players. Yeah? It's either they haven't played or for some reason in bigger leagues, or injuries, or of some reasons. We can attract them to Cyprus. Yeah? And many times it's that you need to start over. Then you need a little time to start that new process, and that's where we are as a football country. So expectation that we could take the player from this shelf and go directly into play. I'm sorry, hopefully in a few years Cyprus football will be higher in the European ranking, and that we can take players from that shelf, but we are not there at that moment. So it's always a reason why we can attract players, and that's why I think by thinking long term. Fransson is obviously he's a very good player, and we're going to get big use of him. We have since earlier this example. I think Kasama starts moving now. Now he plays from the start. I said Shampus do great at the moment, I believe, and we have Kuselos and Bashiru in that position also. So. Okay. So, σε σχέση με ο Φράνσο είναι ότι αγωνιστικά από φυσικής κατάστασης είναι έτοιμος και εξαρτάται από τον προπονητή που θα το χρησιμοποιήσει. Αυτό που προανάφερε και πριν, ότι υπάρχει ανταγωνισμός στη θέση εκείνη, υπάρχουν αρκετές επιλογές. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος είναι ένας Σουηδός διεθνής, θα μας βοηθήσει σίγουρα στη διάρκεια και στη συνέχεια της σεζόν. Απλά εδώ ξαναδιευκρίνησε ακόμα μια φορά ότι επειδή ακριβώς η Κύπρος δεν πρόκειται για τον πιο ελκυστικό προορισμό για κάποιους ποδοσφαιριστές και που είπε συγκεκριμένα από το πάνω ράφι, το top shelf που είπε, έδωσε το παράδειγμα του Φράνσον ως ένα παράδειγμα ότι για να κυνηγήσεις και να ψάξεις να βρεις ποδοσφαιριστές αυτού του επίπεδου πρέπει κάτι να έχει τύχει. Ναι, πρέπει να προκύπτουν κάποιες συνθήκες που να ευνοήσουν μια μικρή χώρα για να πάει να φέρει έναν ποδοσφαιριστή όπως είναι ο Φράνσον και να τον εντάξει στο ρόστερ της. Ιδάλλως είπε χαρακτηριστικά ο κύριος Γέσπερ, αν τέτοιοι παίχτες έρχονταν στην καλή τους φάση στην Κύπρο, τότε η ίδια η χώρα, το πρωτάθλημα της θα ήταν ανάμεσα στα top. Ναι, είπε ότι δεν ξέρω τώρα, σε κάποια χρόνια ίσως, αλλά την δεδομένη στιγμή θεωρεί ότι γι' αυτόν και λέει ότι ίσως να χρειάζεται και λίγο περισσότερη υπομονή από τον κόσμο για να μπορούν να φτάσουν στα επιθυμητά επίπεδα όλοι αυτοί οι ποδοσφαιριστές που ήρθαν είτε με πρόβλημα τραυματισμού είτε λόγω απουσίας. Ξέρεις. Ένα μεγάλο παράδειγμα, a huge example of what you've said for Fransson, it's Fabiano. There were circumstances that που ευνοήσαν τέλος πάντων στο να έρθει στην ομάδα. Yeah, Fabi was an example of a player who came unemployed, and if I'm not mistaken, he was on a contract over $1 million, and he signed to Omonia, and he's a living legend. Yeah, but there is where we are at the moment. That doesn't mean. It's basically there we are. We are not Real Madrid yet. Hopefully someday. But okay. Χριστό, να προχωρήσουμε. Ναι, βέβαια. Θα ήθελα να ρωτήσω
επειδή αντιλαμβάνεστε ότι είναι χρονοβόρα η συζήτηση, θέλω να πούμε έτσι σε κάποια ουσιαστικά θέματα. Θέλω να ρωτήσουμε για τον Μάριον Ηλία, αν θα κλείσει όντως στην Ομόνοια, αν είναι κλειστός, και η άποψη του Γέσπερ για αυτόν τον ποδοσφαιριστή. Okay, Μάριος Ηλία. How near are we to signing that player, and your personal opinion about him? In general, and I think this is very clear, I talk a lot about finding the strategy of the club, and it was very clear for me when I got employed that the club's ambition is we should have the best Cypriotic players, we should have the best academy, and so far I believe that this is true. When I see our domestic players, I believe we have the best ones. So in a long-term strategy or project, this Elias is an interesting player. And this is what I mean is that, but is it now, or is it in 6 months or 1 year? But this, I mean, the balance of the squad, I work a lot with, that it should be a balance with Cypriotic play, because this is the basic strategy of the club, that we should be best on that in Cyprus. And I believe it's a lot of good football players on Cyprus. Then we should add, like what I call high impact players from other countries if needed, and then also high potential players that we can bring here and develop, and then they can go to big leagues. And always finding the right balance between age, qualities, personalities. So in the long term, I've seen, didn't know about this Elias before I came here. I've seen, good player, we follow it. Nothing more than that. I believe that we have Cypriotic players in our squad who obviously makes it great. I think I'm very happy that Louisou came in last match, and then you see his qualities, which is extreme. We need to get him up on the level where we know he can perform. We have a lot of youngsters coming. Andreas Christos, for example, I'm very impressed with. He's going to me up, right? Exactly, and this is also a part of the project. We need to think. We have a very good dialogue and cooperation with Meab, with Andreas Christos getting senior matches there. He's certainly going to be a player, Omonia player to count on in the near future. This is the balance you always need to think about. When you bring in players or you let go of players, contracts going out in the package. We need probably. I didn't understand though if we have we signed. We haven't signed. No. We announce if we sign players. Yeah. Because they said it was after today's game. Apparently, this is the. Okay, but we haven't signed them. Okay, so the answer is that we haven't signed Marios Ilias yet. No. Η απάντηση του ήταν ξεκαθαρή. Δεν έχει υπογράψει ο Μάριος Ηλία ακόμα στην Ομόνοια. Είναι ένα ενδιαφέρον ποδοσφαιριστής που δεν το γνώριζε πριν να έρθει εδώ, τον παρακολούθησε. Είναι φιλοσοφία της Ομόνοιας να πιάνει Κύπριους ποδοσφαιριστές. Να έχει στο ρόστερ της τους καλύτερους Κύπριους και ακαδημίες. Είπαν ότι είναι μια ενδιαφέρουσα περίπτωση η οποία δεν ξέρει πώς θα εξελιχθεί σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, σε λίγες μέρες. Αν υπάρχει κάτι ανακοινώσιμο θα το ανακοινώσουν. Πρόσθεσε ξανά, μίλησε για τον Ανδρέα τον Χρήστου και την προοπτική, αρκετούς νεαρούς. Θα έλεγα ότι αυτός ο παίχτης σε λίγο διάστημα θα μπορέσει να παίξει στην Ομόνοια. Συνεργασία με ΜΕΑΠ για τον Λοΐζο που θέλουν και να τον επαναφέρουν και αυτόν στα στάνταρ τα οποία μπορεί να αγωνιστεί, και επανέλαβε ακόμα μια φορά τη σημαντικότητα της ισορροπίας, επειδή είναι πολλοί παράγοντες που παίζουν ρόλο σε μια απόφαση και δεν είναι μόνο αν κάποιος προσφέρει είναι καλός. Είναι το πώς κρατούνται οι ισορροπίες και στα αποδυτήρια, οι ευκαιρίες που δίνονται ή μπορεί να χάνονται. They're informing us we don't have a lot of time, so I don't know. You talk too much. I talk too much, huh?
I would like to ask you, during your last appearance on the show, you said making the group stages was the main target. Has our elimination changed your plans, and do you have a secondary strategy? Για τον προγραμματισμό εννοείς. Τον προγραμματισμό. Η ερώτηση του Ρόι είναι... στην τελευταία του παρουσία εδώ στο στούντιο είπε ότι ήταν μεγάλος στόχος η είσοδος μας στους ομίλους και η ερώτηση του Ρόι είναι εάν ο αποκλεισμός άλλαξε τα πλάνα της ομάδας σε ό,τι αφορά στον προγραμματισμό. Και αν υπάρχει δευτερεύουσα, αν προέκυψε μετά τον αποκλεισμό, δευτερεύουσα στρατηγική. Yeah, obviously, if we have got to the group stage, we should have more matches. Perhaps we should need a little bit wider squad. Now we have, if I'm rightly informed, we have 12 matches until Christmas and the next window. My ambition also that we started with me and Simos mainly, but together with our scouts and scouting team, that we need to be I believe that Omonia need to be more proactive scouting, not reactive. As I said before, also we sit with a good structure of we know what contracts are going out, we know what positions we perhaps need to follow up, and I like to be more proactive, scouting players for a longer time, see them live, and then see to that it fits into the team. That means also in that not blocking this possibilities. So this is a main work now when the window closed, that we start sitting down with the scouting team, look for what position, what characters, what profiles of players we need to start following, and in which countries we can follow them mainly, and that also means that we scout internally from the youth, internally in the first squad, MEAB following the domestic league, and then we go wider out and in leagues and countries where we feel that we can compete with the players. And I believe it's a lot of countries where we can attract players to Omonia because it's a great club. I think it's a progressing league, but we need to be more proactive and follow the players over time. Mm-hmm. And first of all now towards the winter window, where we know now learn the regulations, where we have 2 open places, to bring in players, if we need. Yes. Yeah. So to all who thinks that we are sit and wait, perhaps we doesn't need, but that's the meaning of building a sustainable club to work that way. Okay. Σε ερώτηση κατά πόσον ο αποκλεισμός στην Ευρώπη επηρέασε τον μεταγραφικό σχεδιασμό ή αν υπήρχε έναν δεύτερο πλάνο. Απάντησε ότι προφανώς πιθανή παρουσία μας στους ομίλους θα σημαίνει περισσότερα παιχνίδια και κατ' επέκταση ίσως ανάγκη για έναν πιο βαθύ ρόστερ. Πλέον τώρα με 12 αγώνες μέχρι τα Χριστούγεννα που ξανανοίγει το μεταγραφικό μπαζάρι, θεωρεί ότι μπορεί να καλύψει η ομάδα με το υπάρχον υλικό αυτά τις υποχρεώσεις της. Και από εκεί και πέρα... Δίνεται τεράστια βάση πλέον στον τρόπο με τον οποίο η ομάδα εντοπίζει, θα πρέπει μάλλον, όπως είπε ο κύριος Γέσπερ, να εντοπίζει τους ποδοσφαιριστές. Να είναι έτοιμη ανά πάσα στιγμή, να έχει σκαναρισμένους ποδοσφαιριστές και από το εξωτερικό, αλλά και εδώ στην Κύπρο. Ταλέντα, τα οποία παρακολουθούν και θα παρακολουθούν και διαζώσεις, όχι απλά από στατιστικά που τους δίνονται και κλιπ μερικών λεπτών. Θεωρεί ότι υπάρχουν οι 2 οι θέσεις οι ανοιχτές, τις οποίες μπορεί να κάνουμε χρήση αν χρειάζεται τον Γενάρη. Παρακολουθούμε και κάποιους παίχτες και γνωρίζουμε, όπως είπαμε, μάλλον δεν είπαμε ακόμα, νομίζω, θα το αναφέρουμε για τα συμβόλαια που λήγουν, ότι υπάρχουν συμβόλαια που λήγουν, γνωρίζουμε έναν περίπου πώς θα κινηθούμε στις επόμενες μεταγραφικές περιόδους και αυτά.
Λοιπόν, ωραία, επειδή πρέπει να το τρέξουμε, θέλω να ρωτήσουμε για τα συμβόλαια που ολοκληρώνονται. Μάθιους, Λέτσαξ, Μίλετιτς, Μπασιρού, Καρίμ, Μπέζους, Κούσουλος, Ψάλτης. Είναι ποδοσφαιριστές των οποίων τα συμβόλαια ολοκληρώνονται. Είναι και ο Φαμπιάνο. Θέλω να μας πει ο κύριος Γέσπερ αν υπάρχει στο σχεδιασμό να μπει η ομάδα σε συζητήσεις με κάποιους εξ αυτών ή αν θα το αφήσει να πάει μέχρι το τέλος, μέχρι το επόμενο καλοκαίρι. So there are 8 contracts running out in the end of this summer. You know the names, there's no need to translate. So are there intentions of discussing with some of these players for a renewal of their contract? And if you can say something especially about Fabi, who everyone knows what a special player he has for Omonia and their fans. No, as I said before also, I think the structure, I mainly say it's good if you have a structure where approximately 1/3 of the contracts running out every year. Now when the window closes, we obviously we start to be proactive in that sense also. Who should we prolong? What do we need in scouting? Fabiani, obviously, a fantastic keeper, fantastic character. I said he's like a full-blood horse when he jogs into the pitch. But also we signed Francis, and we have extremely. I never seen in the keepers we are. All 4 of them are on a high level. Yes. So this we will follow, but obviously Fabiano he is Omonia, and we're going to take very good care of him no matter what. But the dialogue is probably already there, and will continue. But keepers, that's we have too many good. The deal is already there, and we continue. We continue discussing with him. Συζητήσει. I think this dialogue, and this is obviously before me. I think it's big love between Omonia and Francis. So what I've heard, this dialogue is already there, and I don't think it's anything we should worry about. That dialogue goes in a very good way. Ωραία. Είπαν ότι είναι σημαντικό και αυτό, ότι περίπου το 1/3 των ποδοσφαιριστών του που βρίσκονται στο ρόστερ να είναι σε διαδικασία λήξης συμβολέων. Είναι και σε αυτήν την περίπτωση προσπαθούν να λειτουργήσουν λίγο έτσι πιο έγκαιρα και να μπουν σε διαλόγους και συζητήσεις με κάποιους ποδοσφαιριστές και να μην μείνουν μέχρι το τελευταίο λεπτό. Η ειδική αναφορά έγινε στο Φαμπιάνο, γνωρίζει τι σημαίνει ο Φαμπιάνο για τον κόσμο της ομάδας, για την ίδια την ομάδα, όχι μόνο ως ένας εξαιρετικός ποδοσφαιριστής, αλλά και ένας εξαιρετικός επαγγελματίας και χαρακτήρας. Από την άλλη, λέει, ανανεώσαμε και το συμβόλαιο του Φράνσις Ζόχο και λέει πρώτη φορά στη ζωή μου βλέπω τόση πολλή ποιότητα σε μια τετράδα τερματοφυλάκων. Δεν περιορίστηκε μόνο στο Φάμπι και το Φράνσις. Και από εκεί και πέρα λέει ότι να είναι σίγουρος ο κόσμος και ο ίδιος ο Φάμπι ότι θα κάνουμε το καλύτερο με σεβασμό. Ήδη γίνονται κάποιες συζητήσεις. Σε ποιο στάδιο βρίσκονται οι συζητήσεις δεν μπορώ να ξέρω, αλλά το έχουν όλοι υπόψη μες στην Ομόνια το τι σημαίνει ο Φαμπιάνο και για τον κόσμο και για την ίδια την ομάδα. Και απλά αυτά τα αναφέραμε για το Φαμπιάνο έτσι ξεχωριστά. Ωραία, αν θέλει να πει και ο ίδιος ο Γέσπερ πριν το κλείσιμο μας. Okay, before we go, just a last message to the fans of Omonia and what else to expect. Yeah, believe in the process, believe in the club. I know it's big feelings. We work really hard, and we are on the same side. I believe also that it's a huge potential in the club. Also huge for the academy. I have meeting on Friday. We have increased already the scouting team. We're going to be more proactive. We're going to set the standard where I believe that. That's my ambition, that it should show what way of football Omonia are going to play, and I believe that need to be attacking football for the supporters. I believe also that now
I see that Sophronis can have had time now. I can see his ideas about how we will play coming more and more into the game. Everybody works hard, start believing it. We have a lot of players progressing and developing, and also the game. And do you think Omonia will win the championship? That's our definitely ambition. I have now been here a while. When I see the opponents, I'm not scared about anybody. So we should definitely be there. That we should compete on. For me, it's. Of course, you should. We are Omonia, so we can't go out with any other thoughts than we should fight with the title every year. We can't have any less ambition than that. Okay. Είμαστε όλοι στην ίδια πλευρά, είπε ο Γέσπερ. But I will add one thing. Yes. We should fight for the title every year, but it's nothing to win the title one year and then fall down. We should be like continually. Sometimes you have post-in and then you win the championship. But the main thing is to be sustainable as a club and dare to believe and stay on the strategy. Είμαστε όλοι στην ίδια ομάδα, όλοι θέλουμε τις επιτυχίες, να εμπιστευτούν το project αυτόν το οποίο το πιστεύει και ο ίδιος πάρα πολύ, όπως είπε. Και δουλεύουν όλοι πολύ σκληρά σε αυτό το πράγμα. Σε ερώτηση γενικά πόσο θεωρεί ότι μπορούμε να κερδίσουμε και να διεκδικήσουμε το πρωτάθλημα, θεωρεί είναι αυτονόητο από τη στιγμή που λέγεσαι Ομόνια διεκδικάς και θέλεις να κερδίσεις το πρωτάθλημα, όμως πρόσθεσε σημαντικότερο είναι παρά από μια επιτυχία μιας χρονιάς και ένα πρωτάθλημα μιας χρονιάς, σημαντικότερο είναι να χτίσεις κάτι το οποίο στερεό θα αντέξει και στα επόμενα χρόνια και να βρίσκεσαι ψηλά και στα επόμενα χρόνια. Δεν σημαίνει τίποτε αν κατακτήσεις ένα πρωτάθλημα και μετά πέσεις, όπως είπε. Αυτά σε γενικές γραμμές. Θα ευχαριστήσουμε τον κύριο Γέσπερ. Thank you very much, Mr. Jesper. It was a pleasure. Hopefully we will have the chance to discuss about things about our club more often through Total Green, and you are welcome to come on the show. Yeah, I have no problem with that. I can stand. It's very important that we work together, and because our ambition is the same. We want to win as much possible of matches, and we should do that together. Yeah. Θα το κάνουμε μαζί, είπε ο Γέσπερ. Γιάνσον, το πιο σημαντικό είναι να προσπαθήσουμε να φτάσουμε στους στόχους μας, να κερδίσουμε τα παιχνίδια όλοι μαζί. Λοιπόν, κάπου εδώ η εκπομπή μας ολοκληρώνεται. Να είστε όλοι καλά. Την επόμενη Τρίτη θα είναι το ραντεβού μας, καθότι το παιχνίδι μας για την 5η αγωνιστική απέναντι στον Άρη θα διεξαχθεί τη Δευτέρα το βράδυ. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Καλό βράδυ.